Κάμαν. Έλα, Ντάλι. Ο Χαϊλές Ελασιέ. Πάρτε και δίνε του. Γιατί, κύριε Βόγκανε? Δεν καταλαβαίνεις, άνθρωπε μου. Μα δεν σου ζήτησε. Και αυτή τι? Καλιακούδα. Πάρτε τη ρίξω στο βαρέλι και την κάνω άσφαλτο. Τι έχεις πάθει με αυτή τη γυναίκα? Εγώ, αύριο. Εσύ, με έχεις παίξει με αυτή την περιέργειά σου. Όταν μιλούσατε κάποια στιγμή στην που μιλούσατε, σε ρώτησε ποιος είναι ο μικρός μαζί σου, τι της είπες? Με ρώτησε και της είπα ο Πετράκης. Ο Πετράκης. Ο Πετράκης ήταν ο μόνο μικρός στην παρέα. Πάρα πολύ έξυπνο. Την είδες στο μάτι και εντυπωσιάστηκες. Να εντυπωσιαστώ εγώ. Μια ζωή με όμορφες γυναίκες δεν αναβερίζομαι. Ωραία, λοιπόν σου αρκούν. Γνωστή μου, ακού γνωστή μου. Όνομα δεν έχει όνομα. Τι φωνάζεις? Όνομα δεν έχει όνομα. Λοιπόν, τι θα τσιμπήσετε? Εγώ θα ήθελα να τσιμπήσω εσένα. Μία πίτσα. Μία πίτσα. Ατομική. Μας ακούει κανείς? Ποιος να μας ακούσει, ρε Στέλιο? Υποψιάζομαι ότι είναι οι ίδιοι που φάγαν τα λεφτά της Άρης. Τι μυαλό είναι αυτό το δικό σου, ρε Στέλιο? Τι μυαλό είναι αυτό, ρε Στέλιο? Γι' αυτό δουλεύει σε μπαρ τα βράδια. Τι, εσύ, Δημήτρης εδώ. Μαρίκος. Πού βρίσκεσαι? Πού βρίσκεται? Το ραντεβού. Κλείστο. Όχι το τηλέφωνο, το ραντεβού κλείσει. Ναι. Πολύ ωραία πας. Μπράβο. Είσαι πολύ καλό δρόμο, έχεις μέλλον. Μαρικούλα, το κοιμήθηκα εκεί πέρα. Τις 3 μέχρι τις 10, ύπνος είναι αυτός. Πόσο θέλετε να κοιμηθείτε? 7 με 8 ώρες τη νύχτα. 3 ώρες το μεσημέρι. Λίγουνε καλέ. Το μετράς τον ύπνο, άντε φτιάξε ένα καφέ. Θα πάρετε καφέ, όχι είναι αργά. Ναι, τι καφέ θέλω εγώ για καφέ, σε κοζερί θα κάνουμε τώρα. Εγώ πνίγομαι στη δουλειά. Σου έφερα αυτό είναι για σένα. Η Κλάρα από εδώ θα σου κρατάει συντροφιά και θα σου διαβάσει. Ωραία. Μην θα σε διαβάσω, μην ησυχάσουμε. Γιατί έτσι που τρωμένο? Γιατί έτσι δεν έχω κέφι, γι' αυτό. Δεν κατάσταση αυτό δεν είναι μέγαρο. Εδώ πέρα υπάρχει πλήρης διάλυση δηλαδή. Σύχτη πρωί. Τι είναι ζάχτη? Να τα μαζεύουμε για να του δίνουμε από εδώ μέσα. Πού από εδώ μέσα? Από το μέγαρο. Τόσα μέγαρα υπάρχουν στην Αθήνα. Γιατί να μένουμε εδώ πέρα, δεν καταλαβαίνω. Τι συνέβη αυτό? Τι συνέβη? Δεν φταίει κανείς άλλος. Εγώ φταίω που σ' άκουσα πριν 5 χρόνια και κωθήκα μέσα από την ποντικό τρύπα. Τόσα ωραία γραφεία νοικιάζονται στην Αθήνα. Γιατί τι έχει το μεγάλο μας? Τι έχει, τι δεν έχει να λες. Έλα Ζάχτη, τώρα ηρέμησε και πες μου τι συνέβη. Άκουσα εσύ. Ξεκινάω το πρωί να έρθω στη δουλίτσα μου σαν καλός εργαζόμενος νέος. Γιατί γελάς τώρα για τον εργαζόμενο ή για τον νέο? Και για τα δύο πάνε πακέτο. Να σου πω και σε ένα καημένο. Μόλις μπαίνω εδώ πέρα, κατεβαίνω κάτω στο μπαρ, βλέπω και το γκαρσόν του μπαρ, μου λέει γεια σου κύριε Ζάχο, γεια σου κύριε Βασιλάκη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Φέρε με ένα καφεδάκι σκέτο γιατί οι ζάχαρες παχαίνουν και φέρε να τσιμπήσω έτσι για πρωινό κάτι πολύ πρόχειρο, 2-3 καταήφια. Και τι μου απάντησε? Τι σου απάντησε? Δεν έχουμε καταήφι. Αν είναι δυνατόν. Πάρ' του μεγέθου να μην έχει καταήφι. Δεν μου λες ρε. Μήπως τα καταήφια τα φάγεις εσύ? Όχι Ζάχο μου, το μπάρ είναι ανοργάνωτο. Δεν σου έχω καμία εμπιστοσύνη. Δόξα σε Θεός με περίμενε. Αν ήταν δυνατόν να μην με περιμένει. Τα βραδισμένη την βλέπω. Για να δούμε ποια είναι. Συγγνώμη που άργησα, κάτι μου έτυχε. Τι συμβαίνει κύριε? Τίποτα κύριε. Καθίστε, δεν είναι τίποτα. Τι σιγόπτος είναι αυτό? Έτσι και πάω και δω τη θέση της Ελένης άδεια, θα σπαράξει καρδιά. Μήπως τηλεφώνησε κάποια Φρόσο? Όχι. Μήπως τηλεφώνησε κάποια Ελβιρά? Όχι. Έπρεπε να δεις πάντως να κρατάει με τα δύο της χέρια της βαλίτσες η Ελβίρα. Η Ελένη. Τουλάχιστον να δεις την παλάμη μου. Γιατί κοπήκατε? Όχι περιμένω, πεις στο μέλλον. Ποιο μέλλον κύριε Ζάχο, δεν είμαι μάγισσα. Ούτε τη μοίρα λέω, ούτε τα χαρτιά ρίχνω, ούτε μαγευότανα ερωτικά πουλάω. Αλλά αν θέλετε, υπάρχει κάποια μακρινή συγγενή μου. Τι να την κάνω? Ξέρω εγώ, μπορεί να θέλετε κάποιο ερωτικό μαγευότανο. Καταπληκτικό αυτό. Ερωτικό μαγευότανο ο Δόγκαρος, αν είναι δυνατόν. Όχι κοριτσάκι μου. Δεν μου χρειάζεται με αυτά. Δεν έχω ανάγκη, κατάλαβες. Για λέει τη διεύθυνση. Τι πράγμα? Λέω πού μένει αυτή η. Ξέρω τι είναι. Θέλετε να την επισκεφτείτε? Έτσι για πλάκα, ξέρεις. Αφού με τίποτα. Μ' αρέσουν αυτά, γελάω. Για λέγε. Το ήρθα κύριε Ζάχα μου. Να σας πάω σε αυτή τη θαυμασία οδοντίατρο. Δεν ξέρετε τι ελαφρό χεράκι που έχει. Και χεράκι έτσι ωραία και κάτι ματάκι ωραία παιχνιδιάρικα έτσι πυρπιλωτά. Το φρόντι σου? Όχι, πρόβα, έκανα και αργότερα. Βρε Θεόφοβε, έχεις γυναίκα και παιδί και στο επόμενο επεισόδιο παντρεύεσαι. Αλλά μέχρι την επόμενη Δευτέρα δεν έχω ούτε γυναίκα ούτε παιδί. Έχω.